Το 2012 λήγει η συμφωνία. Γι' αυτό στην Κρήτη ρίχνουνε χασίσι και πορνεία. Θέλουν νησί αδύναμο, τον κριτικό αρνάκι. Τον θέλουν να είναι όμοιος, με Αμερικανάκι. Πίσω απ' το έσχος κρύβονται κράτος και Αμερικάνοι. Το 2012 ζορίζονται που φτάνει. Do you fucker? Τελειώνουνε τα 100 χρόνια της συμφωνίας. Γι' αυτό το στίγμα στο νησί ρίχνουνε της μαφίας. Μαφίες είστε εσείς, ρε! Και ήρθε τώρα ο καιρός που πρέπει να τα πούμε. Ποιος θα γελάσει πιο καλά στο τέλος, θα το δούμε. Ψάχνουνε τρόπο να χαθούν παράδοση και αξίες. Το κράτος το επίτρεψε το εμπόριο στις γωνίες. Κατά τ' άλλα, πάμε κι άλλα. Νομίζουνε οι κριτικοί στον ύπνο θα πιαστούνε. Και στο χορό και οι Έλληνες, οι υπόλοιποι θα μπουνε. Καλά. Δεν είναι η Κρήτη Λάφυρο, κατάλαβες? Δεν είναι η Κρήτη Λάφυρο για την Αμερική σας. Είναι αυτόνομο, είναι νησί αυτόνομο, δεν είναι ούτε δική σας. Πολιτική με ήττα, ανίκανη με ήττα. Πολιτική ανίκανη ασκείται τόσα χρόνια. Άχρηστη. Τι είπα, άχρηστη? Όχι, αχρήστη. Γιατί κι εσείς της Αμερικής είστε απλά τα πιόνια. Παίζουμε μια παρτίδα. Σκάκι μωρέ, εντάξει. Σιγά σιγά οι Έλληνες γνωρίζουν τι σημαίνει πολιτική με ήττα. Πολιτική συνείδηση φτηνή και πουλημένη. Η νεολαία ενοχλεί. Θέση δεν πρέπει να έχει. Μα είδα μρε λένε, είδα λένε. Κουλτούρα και παράδοση δεν πρέπει να υπάρχει. Τη νεολαία μας λοιπόν
Την νεολαία μας λοιπόν πρέπει να την ξεβγάλουν και στα φτηνά ναρκωτικά τη χώρα μας να βάλουν. Ξέρουν αυτοί. Όχι ότι είναι τα ακριβά ναρκωτικά ωραία, αλλά βολεύει το έργο τους φτηνά και νοθευμένα. Γιατί απλά πιο γρήγορα θα φύγουν από τη μέση. Η νεολαία που σ' αυτόν τα γούστα δεν αρέσει. Νέοι τα μάτια ανοιχτά, μακριά από το σύστημά τους. Μακριά από την εύκολη ζωή και τα ναρκωτικά τους. Κρήτη, δεν θα σ' αφήσω μες στη διαφθορά να πέσεις. Τόσα και τόσα άντεξες και τώρα θα αντέξεις.